Βγαίνω αργά και βγάλε τη μάσκα σου. Πες μου ποιος σας έστειλε. Δεν πρόκειται να σου πω. Πολύ ωραία, αφού δεν μπορείτε να μου πεις. Γαμώ το! Έλα Ιάκωβε! Μπορεί να το πεις έναν αριθμό για μένα? ΑΒΓ 4878. Ναι, σε παρακαλώ λίγο, μάθε που πάει. Δεν μπορεί. Έστειλε φωνιά εναντίον μου. Όχι ρε, μια χαρά είμαι. Απλά νομίζω ότι το γλύφος που στο τογλό που πήγα έστειλε να με σκοτώσει. Μια χαρά είμαι. Δεν ξέρω τι θα κάνω, θα σκεφτώ κάτι. Άμα μάθεις κάτι πάρε τηλέφωνο σε παρακαλώ, εντάξει. Ευχαριστώ. Γεια σας. Θα ήθελα να κλείσω ένα εισιτήριο για την πόλη Κάμπερ. Πότε έχει τι ώρα έχει διαθέσιμο ελεύθερη θέση? Α, πολύ ωραία. Ας κλείσουμε για την επόμενη ώρα. Ας κλείσουμε ένα εισιτήριο στο όνομα Τζακ. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Ναι. Έλα Ιάκωβε. Ναι, με ξύπνησες. Δεν πειράζει, πες μου. Τι! Πως βγήκε εκτός εμβέλειας. Γαμώτο. Καλά, καλά. Προσπάθησε να βρεις την τροπόθεση άμα μπορείς. Ναι, οκ, ρε, σε ευχαριστώ. Άντε, καλή νύχτα.
Στο διάλογο είπα αυτός ο κερατάς θα τον βρω που θα μου πάει. Ποιο είσαι πάλι εσύ, ρε? Αυτός που θα σε σκοτώσει. Δεν θα πεθάνω έτσι απλά. Κι όμως δεν πεθάνεις. Και ποιος είναι ο λόγος? Ξέρεις πολύ καλά τι έκανες. Όχι, δεν ξέρω. Εμένα μη μου παίζεις τον ανήξερο. Σκότωσες το Μάικ. Εσύ! Τι έγινε, ρε? Ήρθες να τελειώσει τη δουλειά? Ναι, αλλά όπως είπα και πριν, αυτή τη φορά είναι πιο προσωπικό. Ρε άνθρωπέ μου, εσείς μπήκατε στο σπίτι μου να με σκοτώσετε. Εγώ ήμουν σε νόμιμη αυτοάμυνα. Και πίσω ο φίλος σου δεν είναι νεκρός. Λες ψέματα. Τίποτα τελευταίες κουβέντες πριν σου τεινάξω τα μυαλά στον αέρα. Ο φίλος σου δεν είναι νεκρός. Στο λέω για τη δεύτερη φορά. Λες ψέματα και δεν σε ωφελεί αυτό. Αλήθεια, λέει ψέματα. Μα πώς αφού είσαι νεκρός? Όχι, ο Χάρης είπε την αλήθεια. Όταν συνήλθα μου είπε τι έγινε. Πες μου την αλήθεια, αφεντικό. Από πού ξέρω για αυτή τη δουλειά? Δεν το γνωρίζω αυτό. Δεν γνωρίζω όνομα. Το μόνο που ξέρω είναι ότι ποιος είναι ο στόχος, να πάρω προσωπικό μαζί μου και για τα λεφτά. Μου είπε τα μισά πριν, μου στείλει τα μισά πριν σε ένα λογαριασμό και τα υπόλοιπα μετά τη δουλειά. Γιατί πιστεύεις ότι είναι παγίδα? Έτσι πιστεύω. Πώς την αποθέτεις? Έπρεπε να είσαι πιο προσεκτικός, αφεντικό. Έχω μια υποψία ποιος μπορεί να σας έστειλε. Γαμώ το ρε Μαξ. Και εμείς πώς θα το μάθουμε? Γιατί, τι θα κάνεις, πώς είπαμε πάλι, Τζακ? Ναι. Ο Παστράτου. Παπαστράτου. Το μεγάλο επιχειρηματία Παύλο Παπαστράτου, τι τον έχεις? Ήταν ο πατέρας μου, γιατί? Ο πατέρας μου τον ήξερα, αλλά δυστυχώς πέθανε στο αρχαίο. Μάλιστα. Συλληπιτήρια. Ευχαριστώ, αλλά δεν μου πες ποιος νομίζω ότι το έστησε όλο αυτό. Τι γίνεται έξω, ένα λεπτό. Καλυστείτε! Είτε έξω, αλλιώς την επόμενη φορά που θα πυροβολήσω θα πεθάνετε όλοι. Μάικ, είσαι καλά? Καλά είμαι. Πάλι καλά που σταματήσανε να προβολούνε. Πάνω εδώ από πίσω. Πρόσχε. Αυτό ήταν προειδοποίηση. Κι εγώ αυτό πιστεύω. Αλλιώς θα με σκότωναν. Αν μας θέλανε νεκρούς θα ήμασταν νεκροί. Αφεντικό, έχουμε πρόβλημα. Τι έγινε, Μάικ? Είναι 3 άτομα από πίσω. Ωραία, δεν μπορούμε να βρούμε από πουθενά τώρα. Μπορεί να μην έχουν πάει στην ταράτσα μου. Πάω να δω. Δεν βλέπω να γλιτώνουμε από αυτό, Μάικ. Στο καλό τώρα. Άρα έχουμε πρόβλημα. Είμαστε περικυκλωμένοι. Είναι 3 από εδώ. Οπότε αφήστε τα όπλα σας και πάμε έξω. Ναι, καλύτερα να πάμε. Αλλά να αλλάξω πρώτα μια μπλούζα.
Ποιος είναι αυτός? Γεια σου αδελφούλη. Σου έλειψα. Ο αδερφός μου, ο Μάρκος. Γιατί θέλει να σε σκοτώσει? Μακάρι να ήξερα. Λοιπόν, για να μην πολυλογούμε. Ξέρεις γιατί είμαι εδώ και τι θέλω. Έλα στην παλιά αποθήκη και να φέρεις τα χαρτιά της ιδιοκτησίας σου. Μεθαύριο στις 5 να είσαι εκεί. Να έρθεις μόνος σου. Και δεν θέλω πλάκια, Άκη, πού είσαι? Σου έχω ένα δωράκι. Μεθαύριο στις 5. Μην το ξεχάσεις. Έτσι, τι πέταξε, πάω να δω. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Πάμε να δούμε. Τι είναι αυτό? Ένα USB. Τι να περιέχει μέσα άραγε? Δεν ξέρω. Θα μάθουμε. Γεια σου αδελφούλη. Είμαι σίγουρος θα σκέφτεσαι τι έγινε. Θα σκέφτεσαι γιατί τώρα έγινε αυτό. Θα σου πω. Αλλά δεν χρειάζεται να σου πω το λόγο για τον οποίο είμαι εδώ. Έτσι δεν είναι αδελφούλη? Και όπως είπα, έλα στην παλιά αποθήκη και μη φέρεις όπλο ή φίλους, γιατί έχω ήδη ένα καλεσμένο που ανυπομονεί να σε δει. Έλα στις 5 αδελφούλη, για να μην μπερδευτείς, το απόγευμα. Τι εννοεί ότι ξέρει? Νομίζω ότι ξέρω. Είχε γίνει κάτι πολύ κακό σε αυτό το σπίτι. Κάτι που δεν θέλω να θυμάμαι. Είχε γίνει πριν 8 χρόνια. Πριν 8 χρόνια λοιπόν. Άλλαξε και η δική μου ζωή και η ζωή του Μάρκου. Από ό,τι φαίνεται η μοίρα του Μάρκου ήταν να γίνει κάτι που πια δεν ξέρω αν είναι αδερφός μου. Κάτι που δεν γνωρίζω πλέον. Εκείνη την ημέρα ο πατέρας πήρε τις εξετάσεις του από το νοσοκομείο και ήθελε να μας πει τι έχει. Είχε φωνάξει τον Μάρκο στο δωμάτιό του και ο Μάρκος πήγε. Μιλήσανε λίγο. Πατέρα, τι κάνεις? Καλά είσαι? Καλά είναι, παιδί μου. Πού είναι ο Χάρης? Το πήρα πριν από λίγο τηλέφωνο. Είπε ότι έρχεται. Ωραία, γιατί έχω να σας πω κάτι. Τι είναι, πατέρα? Θα σου πω όταν ήρθε ο Χάρης. Ναι, ο Χάρης. Το καλύτερο παιδί. Έλα Μάρκο, μου λες βλακίες και εσύ καλός είσαι. Μένα με είχε φέρει στο σπίτι του ο Ιάκωβος. Ένας φίλος μου λέει ο Μάρκος, μας περιμένει ο παπάς. Έχει κάτι να μας πει. Άντε ρε Χάρη, πού είσαι τόση ώρα? Είχε κίνηση. Ποια κίνηση, αφού δεν οδηγάς? Με έφερε ο Ιάκωβος και ξέρεις πως οδηγεί ο Ιάκωβος. Καλά, τέλος πάντων. Πάμε μέσα που μας έλεγε ο πατέρας. Τι μας θέλει? Δεν μου είπε, θα μας πει όταν πάμε μέσα. Πάμε. Άντε, πάμε. Να δούμε τι θα μας πει. Ο παπάς μου μας εξήγησε ότι πήρε τις εξετάσεις του από το νοσοκομείο Πατέρα, ήρθε ο και είχε Χάρης. καρκινό του πνεύμα. Σε λίγους μήνες, από όσο λέγανε οι γιατροί, θα πέθανε. Ο Μάρκος λέει, και τι θες να κάνουμε ρε πατέρα? Παιδιά μου, σας φώναξα εδώ γιατί έμαθα στο νοσοκομείο ότι έχω καρκίνο στις πνευμονές μου και από όσο μου είπαν δεν έχω πολύ χρόνο μαζί σου. Και τι θες να κάνουμε εμείς, ρε πατέρα? Να μην με στεναχωρείτε, Μάρκο. Και πότε συναχώρησα εγώ? Πατέρα, χρειάζεται τίποτα? Ναι, Χάρη, πρέπει να μιλήσουμε. Μας αφήνεις, Μάρκο? Ναι, βέβαια. Να μιλήσουμε το καμάρι σου, Έλα, κόψε τις βλακίες. Άσε με, ρε πατέρα. Εκείνη τη στιγμή ο Μάρκος το βρειάζει και βγαίνει έξω. Οι γείτονες τον είδαν στη ταράτσα μας να μιλάει με έναν μασκουφορεμένο άντρα
πατέρας μου είναι κάτω. Θέλω να πάθει κερδοκάμερα και να το φυτέψει μια στο κεφάλι. Φορά ακούω κάτι τέτοιο, ένας γιος να θέλει να σκοτώσει τον πατέρα του. Και εσύ να του σε νοιάζει. Θα το κάνεις, θα προσλάβω άλλο. Θα το κάνω, λες σίγουρος. Ναι. Τώρα πια είμαι σίγουρος. Πόσο είπαμε? 5.000. 5. 2. Αλλά έχει χάρη που έχω τώρα. Ανάγκη το λεφτό. Λοιπόν, εγώ θα κατέβω κάτω στο διπλανό δωμάτιο. Θα είμαι με τον αδελφό μου. Θα αφήσω να απασχολήσω. Εσύ μόλις τελειώσεις, φύγε από την μπροστινή πόρτα. Οκ. Θα πούμε που ο παπάς μου δεν θα τα ξεχάσω τότε. Έλα, Μάρκο. Πατέρα, καλύτερα να σε αφήσουμε να ξεκουραστείς γιατί αλλιώς θα πάθεις κάτι. Και δεν το θέλουμε αυτό. Εντάξει, παιδί μου. Πάτε. Λοιπόν, Χάρη, εγώ περιμένω έξω. Χάρη. Τι λες, θα παίξουμε λίγο σκάκι? Ναι, για να με νικήσεις πάλι, δεν σφάξανε. Έλα ρε, δεν είμαι τόσο καλό σκάκι. Έλα, θα δεις, θα με νικήσεις σήμερα. Άντε, έχω να παίξω κανένα μήνα σκάκι. Πάμε να δούμε, άντε. Άντε, πάμε. Θα με νικήσει πάλι. Με έπεισε. Λέω άντε να πάμε να δούμε αν θα νικήσω. Παίζαμε σκάκι εμείς. Με νίκησε πάλι ο Μάρκος. Ο παπάς μου λέει μετά, πιο μετά, δεν μπήκε ένας άνθρωπος να το σκοτώσει. Δώσε μου το όπλο σου. Και το άλλο. Και τώρα πες μου, ποιος έστειλε? Ο γιος σου, ο Μάρκος Παπαστράτου. Φύγε. Και μην ξανάρθεις ποτέ. Λέτε μια στιγμή και καθώς βγαίνω, βλέπω το μασκοφορμένο άντρα. Παπά, είναι έναν... Όλαξε μου τον Μάρκο, τώρα! Εντάξει. Μάρκο, ο παπάς σε θέλει μέσα. Καλά, θα έρθω λίγο. Τώρα είπε γιατί θέλει κάτι να σου πει. Κλείσε την πόρτα. Πώς το ονομάζεις με τα πόδοσα έχω κάνει για σένα? Δεν καταλαβαίνω, τι εννοείς? Μου βρίζει. Έλα, μην κάνεις τον Ανίτσο, ξέρεις πολύ καλά τι έκανες. Τι έκανα, πατέρα? Έστειλες κάποιον να με σκοτώσει. Βέβαια! Εγώ τι και κάνω δεν σου ευχαριστεί. Ο Χάρης είναι ο αγαπημένος σου γιος, έτσι. Είναι ο γράφος στα χίλια σου. Παλιό μαλάκα. Μέχρι σε μαλακιστήρι να πούμε μου φέρεσαι. Γι' αυτό θα πεθάνεις. Έξω από το σπίτι μου ρε κολόπεδο. Εγώ φταίω που πήρα την... Έξω Εκεί από μάνα σου. ήταν η στιγμή που ο Μάρκος Εγώ φταίω που η κουτάνα η μάνα σου δεν είχε βρακή για να φορέσει και την πήρα σπίτι μου. Γιατί για να ευχαριστώ πήγε το με το σοφέρ. Αχάριστη κουτάνα. ποτέ δεν είχε στο μυαλό του την εκδίκηση. Η Ήδη και παράλλακτη είστε. Ορίστε. Αχάριστη. Δεν έκανε τίποτα. Θα μου το πληρώσεις αυτό. Θα έρθει η μέρα που θα πεθάνετε όλοι. Θα σας καταστρέψω. Ό,τι έχετε θα γίνει δικό μου. Όπως και πραγματικά είναι. Θα μου το πληρώσεις αυτό, αδερφέ. Θα μου το πληρώσεις. Τι έκανε. Θα πάω εκδίκηση. Θα πάθεις ό,τι σου αξίζει. Νομίζω ότι λίγο χωρατάει για να με κάνει να γελάσω. Ήταν η τελευταία φορά που τον είδα. Έφυγε από το σπίτι. Έχασα τα ίχνη του. Σπάζα να τον ψάξω. Μάλλον δεν ήθελα να τον βρω. Μετά ο παπάς μου μου πει τι έγινε. Κι έτσι άρχισαν όλα. Μα καλά, πόσο μαλάκας αυτός ο αδερφός σου, ο Μάρκος ρε Χάρη, να σκοτώσει τον ίδιο τον πατέρα. Εγώ τέτοια δουλειά δεν θα αναλάμβανα. Δεν κατάλαβα τι ακριβώς έγινε. Εσύ, Μάκη, δεν καταλαβαίνεις ποτέ. Άρε. Τι λέτε να κάνουμε. Δεν είμαι σίγουρος, αλλά κάτι θα σκεφτώ. Έχω μια ιδέα. Γιατί δεν εξαφανιζόμαστε
Να μην ξέρω ο Μάρκος που πήγαμε και όταν θα το περιμένουμε να το επιτεθούμε. Αυτή είναι καλή ιδέα, Χάρη. Μόνο που υπάρχει ένα πρόβλημα. Δεν ξέρουμε πού θα το επιτεθούμε. Αυτό δεν το σκέφτηκα. Και θα χρειαστούμε πάντως όπλο. Έχω μερικά στο κρυσφύγετο. Πάμε να τα πάρουμε τώρα. Ναι. Θα έρθει και ο Μάικ μαζί μας. Ναι, αλλά θα περιμένει έξω να μην έρθει κανείς. Οκ, αφεντικό. Άντε, Μάικ, πάμε, θα οδηγήσεις εσύ. Λοιπόν, Μάικ, εσύ περίμενε εδώ και άμα δεις κανέναν να έρχεται, πάρε με τηλέφωνο. Ναι, αφεντικό. Ό,τι βλέπω παίρνετε τη δουλειά σας πολύ σοβαρά. Τι περίμενες ρε Χάρη, αλλά οι δουλειές δεν πάνε καλά εξαιτίας του Μάικ. Γιατί δεν τον απολύεις? Επειδή είμαστε παιδικοί φίλοι και μεγαλώσαμε στην ίδια γειτονιά. Μάλιστα. Και πώς αποφασίσετε να γίνετε δολοφόνοι? Αυτό είναι μεγάλη ιστορία για μια άλλη μέρα. Να μου την πεις κάποτε τουλάχιστον. Όχι σαν τους άλλους, τους φίλους που μου λέγανε «Ω, θα σου το πω» και δεν μου πάνε ποτέ. Πώς αποφάσισαν να γίνουν μεγάλοι, πώς τους λένε, μεγάλοι επιχειρηματίες. Αν μου γράφεις. Θα στην πω. Έλα εδώ τώρα. Εδώ έχουμε καινούργια όπλα βλέπω εδώ. Είναι επειδή ήρθαν πρόσφατα. Μάικ, δεν σου είπα να μείνεις έξω γαμώ. Θα πάω, ήρθα να σου πω για τις καινούριες παραλαβές. Έχω ένα κουτί με συγχρονισμένες νάρκες. Δεν ξέρω που είναι, πρόσχε μην το ενεργοποιήσεις. Συγχρονισμένες νάρκες και το μανταλάκι τους χρειάζεται. Αυτές οι συγχρονισμένες νάρκες, αν δεν κολλάνε, έχουν και μανταλάκια. Μπορεί να φανεί χρήσιμο, ποτέ δεν ξέρεις. Μάικ, πήγαινε μπροστά και το νου σου. Ναι, Μάικ, θα έρθω κι εγώ σε λίγο. Οκ, αφεντικό. Τι λες να πάρουμε? Ένα από πολυβόλο ή δύο, αλλά πού θα τα κρύψουμε? Αυτό δεν είναι πρόβλημα, θα τα κρύψουμε στα μάξι. Ρε, με μας πιάσει η αστυνομία. Κανείς δεν θα μας πιάσει, μη φοβάσαι, ξέρω, έχω γνωριμίες εγώ. Α, καλά, εντάξει. Μπορούμε να πάρουμε πιστόλι. Τι να μας κλάσουν τα πιστόλια, είδες ο αδερφός μου έχει πολυβόλα και αυτά, τι να μας κλάσουν 2-3 πιστόλια. Ναι, αλλά είναι εύκολο, δεν έχουν την ίδια δύναμη, αλλά είναι εύκολο να τα κρύψεις. Εντάξει, σε αυτό συμφωνώ, είναι εύκολο να το κρύψεις. Τι να κάνουμε όμως, δεν ξέρω. Καλά, πόσα desertic έχεις? Ποτέ δεν έχεις αρκετό desertic, Χάρη. Είναι το δυνατότερο πιστόλι αυτή τη στιγμή. Μου λες φέρε. Όπα, δεν τα κλείσεις αυτό. Ένας φίλος του θείου μου είχε μπει σε ένα δωμάτιο που είχε μπλε σφαίρες για αυτόν, τις άνοιξε και αρρώστησε και πέθανε. Το χρησιμοποιούν για να σκοτώνουν ποντικούς. Τι στο διάλογο τα θέλει αυτές τις μαλακίες ο Μάικ τα αγοράζει. Ό,τι μαλακία πάει και βρει είπα την παραγγέλνει. Γαμώ το γαμώ. Μπορεί να το θέλει για να σκοτώνει έναν βρέος. Μην τα αγγίσεις, είναι τοξικό. Μια φουλάσπα, αυτό θα το πάρουμε. Ένα μαχαίρι της κάτω μαχαίρι είναι αυτό. Είναι το παππούς του είχε ένα μαχαίρι και είναι οικογενειακό κυνήγιο, δεν ξέρω τώρα αν είναι αυτό. Μπορεί. Αυτό το πιστόλι είναι πολύ καλό. Κρύβεις εύκολα. Γι' αυτό άμενα είναι ό,τι πρέπει. Του είπα να το κουβαλάει μαζί του. Και έχει μια κασέτα DV εκεί. Αυτό δεν ξέρω τι είναι. Ένας γεμιστήρας για το στόμα. Χάρη, πήγαινε και εσύ έξω, θα τα ετοιμάσω εγώ τα πράγματα. Καταρχάς θα χρειαστούμε και αλεξίσφαιρα. Έχεις αλεξίσφαιρα? Είπαμε,
Δεν πας ποτέ στο πόλεμο χωρίς να είσαι στα περίπτωση. Εντάξει, εδώ είναι μέσα λίγο μαγαζί, αλλά... Άσε παρακαλώ, δεν είναι μαγαζί. Η κάλυβα του Ταντάκου είναι. Αλλά εγώ λείπω χρόνια, βλέπεις. Τα βουλίτσες τώρα, δεν μπορώ να πω τι γιατί ακριβώς. Δεν μπορείς να πεις για τους... αυτούς που μέρες, ξέρω. Όχι, ενώ δεν μπορώ να σου πω λεπτομέρειες για το τι πρόκειται ακριβώς, οι δουλειές που κάνω. Γιατί κάνω πολλών ειδών δουλειές, τέλος πάντων, και ο Μάικ έχει αναλάβει λίγο εδώ το μαγαζί, να το πούμε έτσι. Και το έχει κάνει, άστο, πώς το έχει κάνει, φαίνεται εξάλλου. Εντάξει, για να αποθηκεύεις όπλα και για να μην το υποψιαστεί κανείς, μια χαρά είναι. Το να μην το υποψιαστεί κανείς μην το λες, γιατί άμα δεν ήμουν εγώ, θα τον είχαν χώσει μέσα ήδη του Μάικ. Καλά, τόσο άχρηστος είναι ο Μάικ. Όχι, αλλά η αστυνομία γνωρίζει αρκετά πράγματα και πίστεψε με το ότι κάνουν τα στραβά μάτια, οφείλεται σε μένα. Κάτι έκανες εσύ. Τέλος πάντων, πάρε τι να πάρεις. Εγώ πάω έξω με τον Μάικ. Πήγαινε έξω και θα έρθω στο αυτοκίνητο να φύγω. Ναι. Και να πάρω και τον Ιάκο να τηλέφωνο. Τηλεφώνησέ το τώρα που θα βγεις, γιατί εδώ πέρα δεν έχει σήμα καλό. Εδώ να μαζέψουμε τώρα για να φεύγουμε και καμιά φορά. Στο καλό. Λοιπόν, θα πάρουμε αυτήν εδώ την παπαγέλα. Εντάξει. Ναι. Είναι καλύτερα να φύγεις λίγο καιρό την πόλη, γιατί αν σε βρουν με το πρόβλημα που έχεις δεν θα μπορείς να κάνεις τίποτα. Πρόβλημα. Νευρική ανεπάρκεια. Πάμε. Ναι. Πάντε μέσα, κάντε αυτό που πρέπει να κάνετε. Εγώ θα κάνω τον κύκλο και θα ξανάρθω. Αν δεν βγείτε μέσα σε 5 λεπτά, εγώ θα φύγω. Και μετά πείτε τα εσείς τα νέστρα. Σας έχω τόση. Μην ανησυχείς. Μη στεναχωριέσαι. Σε 2 λεπτά θα τελειώσει. Ο Μάρκος. Πώς το καλό έξερε το κρυσφυγητό μου.
πλήρωσε το γάμο την κηδεία μου μέσα. Τι είναι, πού παίρνεις τηλέφωνο? Ο Μάικ. Τι έγινε, σου απάντησε? Όχι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και γιατί ήρθες τόσο... Γιατί ο αδερφός σου μας κήρυξε τον πόλεμο. Και όταν λες μας κήρυξε τον πόλεμο, τι έκανε πάλι ο Μάρκος? Μου στείλε τρεις νταγλαράδες να Αυτό μεταφερέσουν. δεν είναι καθόλου καλό. Και πώς ξέρει πού είναι το προσφύγετό σου? Αυτό μόνο ένας άνθρωπος θα μπορούσε να του το πει. Ο Μάικ. Ακριβώς. Δεν νομίζω να καθόταν να μιλούσε, να έλεγε τέτοιο μυστικό. Δεν θα το έλεγε, αλλά πολύ πιθανό να τον έχουν βασανίσει. Φουντούνι. Πάω να δω ποιος είναι. Είναι εδώ. Ο κύριος? Τζακ, έλα λίγο. Τι είχε, Χάρη? Βρήκα ένα φλασάκι έξω από την πόρτα που λέει για Χάρη και Τζακ. Και τι περιμένεις, βάζω το... Κάτσε. Γεια σας παιδάκια. Τι κάνετε? Αυτό εδώ το βιντεάκι είναι μια επιθύμηση για το Χάρη. Για σήμερα στις 5. Αλλά και ένα δωράκι για το φίλο μου, τον Τζακ. Δεν έχω φίλους στην της γελίου σαν εσένα ρε μαλάκα από εδώ. χαρίσουμε δωράκι. Ναι! Πολύ ωραία. Αφού συμφωνεί και το κοινό, θα σας ξάφνιασα, Λοιπόν, Χάρη, αν θέλεις να σώσεις το φιλαράκο σου, θα αφήσεις όπως είπαμε. Και εσύ Τζακούλη, μην βγαίνω έφταση Κυφερισσόπουλο και θα σου πω τι θα κάνεις. Λοιπόν, όπως είπαμε, στις 5 το απογευματάκι. Και μην αργήσετε, αλλιώς ο φιλαράκος σας από εδώ θα έχει ραντεβού με τον πρωταγωνιστή. Να μην μένε καριόλι. Κάτσε. Έχουμε μέχρι τότε ακόμη 5 ώρες. Μπορούμε να βρούμε ένα σχέδιο. Σχέδιο. Έχω ήδη σχέδιο. Θα πάω, θα καθαρίσω όποιον βρω μπροστά μου και θα γυρίσω. Άμα το κάνεις αυτό θα σκοτώσουν τον Μάικ. Και τι προτείνεις?
Προτείνω να πάμε να του δώσουμε τα αρχεία και να ελπίσουμε ότι θα κρατήσει την υπόσχεσή του και θα αφήσει τον Μάικ ελεύθερο. Ναι, αλλά πρώτον ο πατέρας σου είπε για κανένα λόγο να μην δώσεις τα χαρτιά στον αδερφό σου. Δεν έχουμε όμως άλλη επιλογή. Και όμως έχουμε. Υπάρχει κάποιος στο Αγιατανάκη που το ξέρω που μπορεί να πλαστογραφήσει ή έγγραφα. Θα πάμε, να του δώσεις τα αυθεντικά να τα πλαστογραφήσει και θα δώσεις τα πλαστά στο Μάρκο. Δεν είναι καθόλου κακή ιδέα. Πάμε λοιπόν. Όσο πιο γρήγορα να κάνουμε, τόσο πιο εύκολο θα είναι για μας. Είσαι έτοιμος? Ναι, πάμε. Σταματήστε. Σας ελέγξε. Καθίστε. Ωραία. Τώρα που είμαστε μια ευχάριστη παρέα, ας ξεκινήσουμε τα χαρτιά. Ένα λεπτό. Ρωτάψε τον Μάικ ελεύθερο. Λοιπόν, Χαρούλη, τώρα είσαι στη δικιά μου περιοχή. Οπότε θα κάνετε ό,τι λέω εγώ. Πρώτα θα υπογράψετε τα χαρτιά. Μετά ο Τζάκ θα μου κάνει μια χάρη που θέλω. Και είστε στη ελεύθερη να φύγετε. Τι είδους χάρη θες για να τελειώνουμε? Περίμενε. Πρώτα προηγείται το συμβόλαιο. Τι έγραψε? Γιατί ό,τι έχεις ανήκει δικαιωματικά σε μένα, Χαρούλη. Τι λες τώρα, αυτό δεν είναι αλήθεια. Τσακ, έλα να σου πω τη χάρη που θέλω. Έτσι, εμένα υπέγραψε, εγώ θα πάω να μιλήσω με τον αδερφό σου. Λοιπόν, Μάρκο, τι θέλεις να κάνω εγώ? Λοιπόν, άκου. Μόλις ο Χάρης βγάλει τα χαρτιά, θέλω να το σκοτώσεις μετά. Τι? Όχι! Τι είπες? Θα το κάνεις. Αλλιώς θα σε σκοτώσω όλους, κατάλαβες? Σε προσέλαβα να σκοτώσεις τον Χάρη. Σου έδωσα 50 εκατομμύρια και εσύ πήγαινες και έγινες φίλος μαζί του. Καλά. Θα το κάνω. Άντε βέβαια. Και θα μου το πληρώσεις αυτό. Συγγνώμη, Χάρη. Δεν πειράζει. Κάτι όλα τελειώνει. Όταν πρώτα να πιστεύατε. Δεν ανησυχείτε. Τελικά είσαι ένα πάθαμε του σπίτι. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι πήγε να σκοτώσει τον πατέρα μας. Δεν υπογράφω. Αφού δεν μπορώ να έχω ό,τι θέλω, δεν θα το έχετε ούτε εσείς.
πληρώσεις. Τζακ, είσαι πολύ μικρός για να τα βάλεις μαζί μου. Δεν κάνεις καμιά βλακεία. Τι με εκτέτε ηλίθι! Πυροβολήστε τον! Γιατί εσύ στα χαρτιά. Εξαιτίας σου σκότωσαν τον Μάικ. Έχεις τον αδερφό μου για έξω εμπιστοσύνης. Θα μας σκότουν όλους. Είναι δικό μου λάθος. Έλα, Μάικ. Δεν έπρεπε να σε φέρω σε ηλικία. Πάμε ρε. Θα ξανάρθει. Σε λίγο φτάνουμε. Πού αφεντικό? Θα δείτε. Έλα. Μόλις ήρθε καινούργιο πρόβλημα. Ναι, καθαρό πράγμα, Λοιπόν, θα στείλω ένα δικό μου δείγμα να το δοκιμάσεις. Και πώς, αυτή τη φορά θα πληρώσεις, έτσι. Αλλιώς, ξέρεις θα σου κόψω. Άντε πέρα. Ηλίθι! Όποιος σηκώνει όπλο εναντίον μας, πεθαίνει! Δεν το ξέρω αυτό, αφεντικό. Δεν χρειάζεται να το ξέρετε! Όταν βλέπετε δικό μας να πεθαίνει, πρέπει να πάρετε εκδίκηση! Σιγά, αφεντικό. Με ένα συγγνώμη, δεν φτιάχνουν πράγμα. Αλλά δεν πειράζει. Μα πώς αφεντικό, αφού σου πάω στη δουλειά, θα πρέπει να απολύσεις. Μα ποιος είπε θα σε πουλήσει? Δεν θα ανεχτώ άλλη μαλακία! Φωνάξτε τον παπφερό εκτελεστή. Γεια σου, Χάρη. Γεια σου, Τζακ. Τι έχεις? Ανησυχώ. Για ποιο πράγμα? Θυμάσαι όταν περάσαμε από το σπίτι μου και είδαμε τους μπράβους έξω από την πόρτα. Ανησυχώ ότι ο αδερφός μου έστειλε τους μπράβους για να βρουν τα αρχεία. Εγώ πιστεύω ότι τους έχει βάλει να φυλάνε το σπίτι για να μην τυχόν και πας εσύ να πάρεις τα αρχεία. Ο Είναι και Μάρκος αυτό. είναι απρόβλεπτος. Ναι. Μπορεί να τους στείλαμε τα αρχεία, τα πλαστά και να τα έσκησα. Και νομίζω το κατάλαβε. Πρέπει να πάω να πάρω τα αρχεία. Ξέρω ότι κάτι σου έχει πει ο πατέρας σου και γι' αυτό δεν του δίνεις τα αρχεία. Δεν μπορώ όμως να το διακινήσω. Πρέπει να πάω να τα πάρω. Θα πάω εγώ. Δεν μπορώ να σου πω να κάνεις κάτι τέτοιο πράγμα. Διακινδύνευσες αρκετά για μένα. Πρέπει να πάω εγώ. Πλέον ο πόλεμος είναι προσωπικός ανάμεσα σε μένα και τον Μάρκο και θα πάω εγώ. Και θα κάνω ό,τι χρειαστεί για να τα πάρω. Πρόσεχε όμως. Δεν θα νιώσω καλά αν πάθεις κάτι. Μην ανησυχείς, Χάρη. Θα είμαι εδώ. Επιστρέψω σε μια ώρα.
Τι βάλε το να σε ένα άδειο σπίτι. Ούτε λίγο βράζ, ούτε λίγο τίποτα. Έχω βαρεθεί. Όλο φυλάω κάτι μαλακίες. Τι να πεις. Πού είναι ο άλλος ο μαλάκας, πού χάθηκε πάλι, ποιος θα προστατεύει την αυλή ρε γάμο. Τι σκάτα πήγε πάλι ρε. Πού είσαι ρε μαλάκα ρε Αντρέα, πού πήγες πάλι. Μαλάκα, πρόσεχε και πίσω ρε. Πρέπει να φυλάμε το μέρος, άμα το αφήνουμε έτσι θα πει ποιος θέλει εδώ μέσα. Πήρε το ελεύθερο το αφεντικό. Και τι είπε το αφεντικό. Να πάω μέσα να ψάξω να βρω τα αρχεία. Αφού δεν ξέρουμε πού είναι τα αρχεία, εσύ πού το ξέρεις. Δεν ξέρω που είναι, αλλά μου είπε να ψάξω όλο το σπίτι μέχρι να τα βρω και μόλις τα βρω να τα Είπε μαζί να ψάξουμε τα αρχεία. Δεν ξέρω, πριν λίγο με πήρε και μου πει να το κάνω. Άμα πάμε όλοι, κάποιος θα μπορεί να μπει. Ρε φίλε, αφού το συμφωνήσαμε μαζί ρε φίλε, ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Τι να σου πω, ότι μου είπε το αφεντικό, εγώ εντολές εκτελώ. Τέλος πάντων. Άμα ξέρεις που βρίσκονται, πήγαινε μέσα και έλα μόλις θα βρεις. Δεν ξέρω, αλλά θα πρέπει να ψάξω. Ωραία, πήγαινε. Περιμένω εγώ εδώ έξω. Πού στο διάλογο έχει βάλει να χάρη σε αυτά τα αρχαία. Κάνουμε μέσα. Στο μπουρδέλα μου έχει βάλει για να... Έβρικα. Επιτέλους. Ευτυχώς δεν έχουμε κανένα μαλάκα να μας πιστευτεί. Εδώ έχει κάτι χαρτιά μόνο. Έχει και κάτι δίσκους. Ας πούμε θα τα πάω όλα στο χάρι. Αυτός ξέρει τι θα κάνει με αυτά. Το θέμα είναι πώς θα περάσουμε αυτό το μαλάκα που είναι στην πύλη. Γιατί άμα την ψηλιαστεί τη δουλειά και με πιάσουνε, δεν θα τη βγάλω.
Τι έγινε ρε Αντρέα, τα βρήκες? Φυσικά, δεν με πέρασες. Δεν ξέρω, εσύ είπες ότι δεν ξέρεις που βρίσκονται, γι' αυτό σε ρωτάω. Αλήθεια είπα, έψαξα παντού και τα βρήκα. Ωραία, αφού τα βρήκες, φέρε μου, δώστε μου εδώ να τα πάω εγώ. Τα αφεντικό μου είπε μόλις τα βρω να του τα πάω, γι' αυτό τα κρατάω. Μα είπε μαζί να του τα πάμε γενικά. Ναι, αλλά πριν που έδωσε το να ψάξω να τα βρω, μου είπε μόλις τα βρεις, πάρ' και φέρτε μου. Ωραία, πρέπει να πάμε μαζί όμως. Να σε που πάρω το τηλέφωνο και ρώτησε τον, αυτό μου είπε, αυτό κάνω. Εγώ δεν κάνω τίποτα άλλο, μόνο το λες θέλω. Όχι, δεν ξέρω. Καλά. Κάτσε να πάρω το φωτογραφικό. Κάτι γίνεται, δεν μ' άρεσε. Ένα αφεντικό. Ο φύλακας εδώ πέρα προστατεύει το μέρος. Είπε στον Αντρέα να... Δεν έστειλα κανέναν. Θα θέλω να τα πάρω εγώ ο ίδιος. Τι έγινε? Λοιπόν, στείλει κάποιος στο σπίτι του αδελφού μου. Κάτι σπιρτέγραφα. Θα δω κι εγώ. Αυτά βρήκες μόνο? Οι δίσκοι πού είναι? Στο αυτοκίνητο. Πάλι καλά. Ευχαριστώ πάντως. Ελπίζω να μην έγινε τίποτα σοβαρό. Η αλήθεια είναι ότι οι μπράβοι του Μάρκου μπορεί να φαίνονται χαζοί, αλλά αυτός που ήταν στην πύλη του σπιτιού σου στην πόρτα την ψηλιάστηκε τη δουλειά και τηλεφώνησε στο Μάρκο, αλλά μην ανησυχείς. Τι έγινε? Τον εξουδετερώσα πριν προλάβει να του πει πολλά. Ελπίζω να μην τον σκότωσες. Εγώ δεν σκοτώνω ποτέ όταν δεν χρειάζεται. Αν και κανονικά θα έπρεπε να τους σκοτώσω όλους εκεί πέρα. Τώρα τι θα κάνουμε δεν έχω ιδέα. Το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να πας να νοικιάσεις μια θηρίδα σε μια τράπεζα και να βάλεις μέσα τους δίσκους. Οι θηρίδες δεν ανοίγουν για κανέναν άλλον από τον ιδιοκτήτη της θηρίδας. Και ακόμα και να ψάξει ο αδερφός σου, υπάρχουν ένα σωρό τράπεζες στον κόσμο, σιγά μην καταφέρει να τη βρει. Δεν τις εμπιστεύουμε τις τράπεζες. Τότε η άλλη επιλογή είναι να θάψεις στο χώμα τα αρχαία και τους δίσκους και τα πάντα σε ένα σημείο ή σε ένα χωράφι που δεν πιστεύεις με τίποτα ότι ο Μάρκος θα ψάξει ή θα σκεφτεί να πάει. Αυτή είναι μια πολύ καλή ιδέα. Αλλά πρέπει να αφήσεις ένα σημάδι που μόνο εσύ θα ξέρεις. Έτσι ώστε αν χρειαστεί να πας να τα ξαναπάρεις να μπορείς να τα βρεις. Διαφορετικά θα χαθούν για πάντα. Τουλάχιστον δεν θα τα έχει ο Μάρκος. Ο Μάρκος δεν θα ζήσει για να τα έχει. Και τι το λες αυτό? Γιατί θα τον βρω και θα τον σκοτώσω. Υποθέτω πως έχεις το δίκιο σου. Σκότωσε τον φίλο σου. Δεν είναι το θέμα ότι τον σκότωσε. Είναι πολλά που δεν ξέρεις, Χάρη. Εσύ θα επιλέξεις αν θα μου πεις. Τώρα πρέπει να δω τι θα κάνω. Τουλάχιστον για τώρα. Σου είπα τι πιστεύω εγώ. Ο Μάρκος τώρα λογικά αυτή τη στιγμή θα έχει πάει στο σπίτι σου. Γιατί ο φρουρός τον πήρε τηλέφωνο και αυτά που του είπε θα τον έχουν βάλει σε υποψίες και θα έχει πάει να μάθει λεπτομέρειες. Και ο φρουρός θα έχει συνέλθει. Θα δω τι θα κάνω. Το θέμα είναι ότι πρέπει να βρεις ένα ασφαλές μέρος να μείνεις. Γιατί αν ξαναπάς εκεί θα σε πιάσουν και αυτή τη φορά ο Μάρκος δεν θα στη χαρίσει. Πάντως αυτό που έχεις κάνει για μένα δεν θα το ξεχάσω. Δεν έκανα τίποτα. Να το ξέρεις. Θα πρέπει να σου δώσω τουλάχιστον ένα δώρο. Κάτι. Μη λες βλακίες, Χάρη.
έχουμε κοινό εχθρό, τη δώρα και μαλακίες, λες και δεν υποχρεώσε να μου δώσει τίποτα. Αυτό εννοώ. Ίσως. Αλλά εγώ έχω μάθει από τον πατέρα μου ότι το καλό πρέπει να ανταμείβεται. Ναι, ένα καλό δεν ανέβει 1000 κακά. Αυτό ξέρω εγώ. Ίσως. Τουλάχιστον αρχίζεις και εξηλαιώνεσαι. Πάω λοιπόν. Με αυτά που έχω κάνει δεν μπορείς να εξηλαιωθείς, τέλος πάντων. Αν με χρειαστείς κάτι, έχεις το κινητό μου νομίζω, να με πάρεις τηλέφωνο. Γεμίσει τρύπες και καπνούς στο σπίτι σου. Και καπνούς. Ούτε βομβαρδισμένοι στο Ιράκ δεν είναι έτσι. Γεια σου ξανά, αδελφούλη. Θα αναρωτιέσαι τι έπαθε το σπίτι σου. Θα σου πω μόνο ότι χρειαζόταν ανακαίνιση για το καλοκαίρι. Το καλοκαίρι αργεί, Μάρκο. Και τι έγινε. Εγώ στο έχω έτοιμο 2 μήνες πιο πριν. Λοιπόν, τελευταία ευκαιρία. Έλα στο πολιό και σφίγγει του Μάικ. Και μην φέρεις όπλο. Θα τα πούμε εκεί. Και μην ξεχάσεις να φέρεις και τα χαρτιά. Το σκοτώσω. Αυτό δεν είναι να σώσουμε τον Μάικ. Αυτό δεν έχει να κάνει σχέση με τον Μάικ. Αλλά η εκδίκηση δεν είναι σωστός δρόμος για σένα, Χάρη. Γιατί είναι για σένα. Εννοείται. Καλά με κορεδεύεις τώρα, ρε. Όχι, σε καταλαβαίνω. Αλλά ηρέμησε. Αυτό δεν θα έκανε περήφανο τον πατέρα. Δεν με νοιάζει τι λέει ο πατέρα. Αρκετά το τράβηξε ο αδερφός μου. Πρέπει να τον πληρώσει. Θα τον πληρώσει από μένα που έχω ένα παραπάνω λόγο να τους πικάρω 2 κουβέντες. Κάνω τώρα χωρίς σπίτι. Να βρούμε κάπου να μείνεις. Πάμε όμως γιατί θα πλακώσει η αστυνομία και θα πρέπει να δώσεις εξηγήσεις. Όπως είδες, εγώ κρατάω το λόγο μου. Όχι όπως εσύ, Μάρκο. Επιτέλους ήρθες. Άντε όμως να τελειώνουμε. Μη βιάζεσαι. Πρέπει να το απολαύσω πρώτα. Δες τον εαυτό σου. Καταστρέφεις τον εαυτό σου με αυτά που κάνεις, Μάρκο. Κάνεις λάθος, αδελφέ. Ο πατέρας μας με έχει καταστρέψει. Αλλά αυτό πάει. Δεν νοιάζει για κανέναν. Ούτε για το αίμα σου. Έτσι κι αλλιώς δεν είμαστε από την ίδια μάνα, αδελφέ. Κρίμα που δεν στο είπε ο πατέρας μας. Τι θες να πεις, Μάρκο? Θέλω να πω ότι είσαι υιοθετημένος. Ο Παύλος Παπαστράτους σε υιοθέτησε. Αλλά δεν ήθελα να το μάθεις και δεν συνεχοβιώσουν. Αποκλείται! Δεν ήταν αλήθεια. Αν ήταν αλήθεια θα μου το έλεγε. Είναι αλήθεια, Χάρη. Εγώ είμαι πρωτότοκος γιος. Ναι, αυτό δεν το ήξερα. Η μάνα σου, δηλαδή η μητριά μου, ήταν καλός άνθρωπος και ακίνδυνη. Μέχρι που έμαθα την αλήθεια για μένα. Και τότε έπρεπε να τη στείλω μόνιμες διακοπές. Μπάσταρε, θα σε σκοτώσω, ρε! Δεν νομίζω ότι μπορείς.
Καλά, υπογράψω. Υπέγραψε. Πώς είμαι σίγουρος ότι θα με αφήσει ήσυχο αφού υπογράψω. Μου είπες ψέματα ρε! Μα σου είπα να μην έρθεις! Να προλάβουμε τον Μάρκο πριν μας ξεφύγει. Δεν έχουμε αποδυναμώσει. Όταν θα έρθει η κατάλληλη ώρα, θα του τεινάξω τα πέταλα. Πες να μου πει. Δεν θα μας προλάβει, εμείς. Πάμε να φύγουμε. Πάμε.
Χάρης. Γιώργο! Με φάναξατε τώρα. Λοιπόν, άλλαξαν τα σχέδια. Αύριο θα συναντήσω τον αδελφό μου στο κρυσφύγετο του Μάη. Μήπως είναι παγίδα. Φυσικά ηλίθεια, το σκέφτηκα. Γι' αυτό θα τους φέρω όλους μαζί. Έτσι δεν θα τολμήσει να κάνει τίποτα. Καλησπέρα, Τζακ. Έλα, Χάρη. Τι είναι? Έχω πάρει μια απόφαση. Θα πάω να συναντήσω τον Μάρκο. Είναι η μόνη μου επιλογή πλέον. Θα του δώσω τα αρχεία και... πάει να κάνω την παράγεια. Τι λες τώρα, μην κάνεις καμιά μαλακία και πας εκεί πέρα. Με το που θα πάρει αυτό που θέλει ο Μάρκος θα σε σκοτώσει. Μην ξεχνάς ότι ο Μάρκος έκανε κάτι που δεν έπρεπε να κάνει. Και συγκρατιέμαι, αλλά μην μου γυρίσει κανένα μυαλό, γιατί θα βάλω φωτιά και θα κάψω όλο το γετανάκι. Και αρπάξω μια καραμπίνα και έρθω εκεί πέρα και το σκοτώσω. Πριν καν προλάβεις. Ναι, το ξέρω τι έκανε. Και δεν αντιλέγω που θέλεις να πάρεις εκδίκηση. Αλλά αυτή τη φορά μείνε έξω από αυτό. Έλα, σκότωσέ τον μετά αν θέλεις. Να του δώσω τα αρχεία τουλάχιστον να τελειώσει αυτό. Βαρέθηκα. Όχι, Χάρη. Οι ανοιχτοί λογαριασμοί είναι μεταξύ του αδερφού σου και εμένα. Οπότε, αν θέλω να έρθω, θα έρθω. Καλά, καλά. Και όπως είπα, μην έρθεις. Σε παρακαλώ να μην έρθεις. Γεια σου. Με νευριάζει αυτός ο τύπος όλη την ώρα. Έλα, Έλενα. Ναι, σε λίγο φτάνει η ώρα. Μην ανησυχείς. Δεν θα πάθω τίποτα. Αλλά ακόμη και αν πάθω, έχω κανονίσει να πάρεις το μερίδιο μου εσύ. Με τόσο που έχουν περάσει ούτως ή άλλως, σε βλέπω σαν οικογένειά μου πλέον. Πες μου τώρα. Καλά, θα σε πάρω εγώ όταν τελειώσω, θα σου πω και τα νέα, εντάξει. Άντε όμως να τελειώνουμε γιατί έχουμε και δουλειές. Μην φοβάσαι, αδερφούλη. Δεν φοβάμαι. Λοιπόν, παιδιά, φτιάξτε την περιοχή. Είναι εδώ ο Τζακ και τα ανθρώπου. Πολύ ευχαρίστως, μα. Σκοτώστε τον! Άμα δεν θέλετε να πεθάνετε, πετάξτε τα όπλα σας και φύγετε. Όποιος θέλει να ζήσει, πετάει το όπλο του και φεύγει. Όποιος θέλει να πεθάνει, ας κάνει μια μαλακία.
μιλάω για έναν άσκοπο σκοπό. Προδότες! Θα πεθάνετε όλοι! Και εσείς και η οικογένειά σας! Προδότες! Μάρκο, έχουμε ανοιχτούς λογαριασμούς. Σκότωσες το Μάικ. Δεν θα με γλιτώσει αυτή τη φορά, θα σε σκοτώσω. Έτσι λες εσύ. Έλα. Μου είπες την αλήθεια και σε ευχαριστώ γι' αυτό. Η οικογένεια δεν είναι αυτή που σε γέννησε, αλλά αυτή που σε αγαπάει και σε νοιάζεται. Ο πατέρας μου είπε ότι εγώ αυτή την εταιρεία την έφτιαξα με αγάπη. Ο Μάρκος δεν ξέρει τι σημαίνει. Οι άνθρωποι χρειάζονται. Μέχρι ο Μάρκος να μάθει τι είναι αγάπη, δεν θα μπορέσει να πάρει ποτέ την εταιρεία. Μέχρι να μάθεις να αγαπάς και να έχεις αλληλεγγύη για τους ανθρώπους σου, Μάρκο, δεν θα πάρεις ποτέ την εταιρεία. Μπορεί να έχεις και δίκιο. Δεν της άρεσε καθόλου που πέθανε. Κυρία, έχουμε πρόβλημα.
Πες μου. Έχουμε πληροφορήσει ότι ο κύριος Μάρκος Παπαστράτου αγνοείται. Μπορεί να είναι και νεκρός. Ετοίμα στην ομάδα. Έχουμε να κάνουμε μια πίστα σκέψη στο γεντανάκι. Μάλιστα, κύριε.